Χωρίς promote, χωρίς τίποτα, επειδή είδα σκες, πουτάνα, τραπεζομάντιλε, βρωμιάρι, βρωμίλε, γαμημένε, επειδή είδα μόλις τι στίχο έβαλες στο κομμάτι σου, πουτάνα, χωρίς ούτε ένα βίντεο στο TikTok εγώ ρε, 8 έκτου, βγάζω το business, είναι το πρώτο κομμάτι του Deluxe. Μες στον κόλλο θα σας έρθει 8 έκτου. 8 έκτου business, χωρίς ούτε ένα κομμάτι, χωρίς πρόμο. Θα βγάλω κομμάτι στις 8 έκτου χωρίς πρόμο, το καταλαβαίνετε, και θα τη φάτε μέσα στο αυτί έτσι και μέσα στο στόμα. Τραπεζομάντιλοι και τσουτσέκια, δεν σας βλέπουμε καν. Φέτος σας τρυπάμε όλους, έτσι, κοίτα, διαμπερές θα φύγει. Εντάξει, βρωμίλη, έχω ηρεμήσει εδώ και μια εβδομάδα, αλλά τσουτσέκια και τραπεζομάντιλοι, μην παίρνετε αέρα, γιατί θα σας έρθει από εκεί που δεν το περιμένετε. Εντάξει. No cap και τα αρχίδια μου. Γαμώ όλη την no cap ρε πουτάνες. Έχετε μαζευτεί εκεί όλες οι λεσβίες, κάνετε αλεξοκολλίκια, κάνετε όλοι μαζί κομμάτια και... Τι νομίζετε, 8 έκτου ξέρετε τι θα πάθετε. 8 έκτου δεν έχετε μοίρα στον ήλιο. Δεν έχετε. Και αν είστε εκεί στην no cap όλοι τόσο gangsters και τόσο shooters, πάρτε με ένα τηλέφωνο ρε μαγκές, να βρεθούμε να τα πούμε, να τα λύσουμε. Εντάξει, εγώ εδώ είμαι στη γύρα, χαλαρός. Έτσι. Δεν αγχώνομαι, ξαναλέω, καθόλου. Αυτό, όλα καλά. Εσύ είσαι τέμου, δεν είσαι Ερμές, φίλε.